πλημμύρα ο ασπροπόταμος, κι εγώ, στην τρομερή του ορμή, κατά μεσή στημένος, στείλω τα πόδια μου έβανα, κι ο λόρτου απάνωθε κορμί, σαν Θεός εναντιωμένος. Από εδώ λέγεται ασπροπόταμος, από αυτήν την πηγή που θα πάτε τη λί, μα βγατίζεται το νερό με άλλα νερά και γίνεται ποτάμι, πώς το λένε. Και πάει κάτω εδώ από πουλουθέ, από τα 3 ποτάμια και κάτι είναι ασπροπόταμος. Κλέντα μάτια μου για σένα, περδικά και περιστέρα, κλέντα μάτια μου για σένα, κλέντα μάτια μου για σένα, μωρό, κλέντα μάτια μου για σένα. Εγώ εδώ γεννήθηκα, εδώ ήταν η μάνα μου, από εδώ ήταν ο πατέρας μου, εδώ είναι η ρίζα μας. Εγώ έχω τώρα από το 61 που παντρεύτηκα, δουλεύω όλο το μαγαζιά εδώ στην πλατεία, όλα αυτά είναι της εκκλησίας. Μετά από τότε και ακόμα τώρα συμπληρώνω 50 χρόνια φέτος. Έχω και 4 χρόνια που ξεχειμονιάζω εδώ. Από εδώ με κορίτσι, εδώ βαφτίστηκα, εδώ παντρεύτηκα και ακόμα εδώ ζω. Τι να πω, κορίτσι. Τώρα εγώ γέρασα, μεγάλωσα πολύ. Τώρα εγώ είμαι γιαγιά, έτσι δουλεύω εδώ, επειδή έχω το μαγαζί και είμαι παλιακιά και τους αρέσουν αυτοί που τρώνε, κάνουν φαγητά παλιακά, κάνω τα δικά μου πίτες, πως κάναμε στα χωριά. Και έχουμε κόσμο, έρχονται, δεν έχω παράπονο το χειμώνα, πολύ ξένοι, από τα νησιά, από την Κρήτη, από την Πελοπόννησο, από πού δεν μας έρχονται. Πάτε στο καλό, παιδιά, και πάρτε και αυτό μαζί σας εκεί που θα πάτε στην πηγή να φάτε και δώστε και εκεί γύρω τους, αυτοί που έχουν τα πρόβατα. Αποχαιρετήσαμε την κυρία Σωτηρία και το δυτικότερο χωριό της Θεσσαλίας, το ιστορικό Χαλίκι, για να συνεχίσουμε το δρόμο μας προς την αναζήτηση των πηγών του Αχελώου. Βρεθήκαμε στα φυσικά σύνορα Θεσσαλίας-Υπήρου, ακριβώς κάτω από τις κορυφές Τσουκαρέλα και Πυραμίδα, του όρους Λάκμος ή αλλιώς Περιστέρι της Νότιας Πίνδου. Φορτωμένοι όπως ήμασταν, δεν κατορθώσαμε να ακολουθήσουμε το κοπάδι και τους βοσκούς του στην κορυφή του βουνού, αλλά αρκεστήκαμε στο να τους θαυμάσουμε από το ύψος των 2.050 μέτρων. Ποιο όμως είναι το μυστικό της περιοχής που κάνει τα κοπάδια να αντέχουν όλη αυτή την ανάβαση σαν δεινοί ορειβάτες? Εδώ πέρα στην περιοχή που βρισκόμαστε υπάρχουν αρκετές πηγές με πολύ κρύο νερό και βέβαια είναι ό,τι πολύτιμο για τα πρόβατα. Άμα δεν υπήρχε το νερό αυτό δεν υπήρχαν και τα πρόβατα πάνω. Το μυστικό λοιπόν είναι η δρακόλιμνη Βερλίγκα, που στη βλάχικη γλώσσα σημαίνει αυτή που στριφογυρίζει, καθώς και η πηγή της δρακόλιμνης, η Καρβελού. Η πηγή Καρβελού, που οφείλει το όνομά της στη φήμη της ότι αν πιεις νερό από αυτή ακόμα και να έχεις φάει καρβέλια χωνεύεις, κάνει την εμφάνισή της από το έδαφος στο ύψος των 2.050 μέτρων περίπου. Επιτόπου όμως, τα ίχνη της εξαφανίζονται για να ξανασυναντήσουμε τα παγωμένα νερά της λίγα μέτρα πιο κάτω να σχηματίζουν τα ξακουστά φίδια της δρακόλιμνης. Στο τέρμα του οροπεδίου, τα νερά χάνονται και πάλι μέσα στη γη για να ξαναβγούν αρκετά πιο κάτω, σχηματίζοντας πια τα πρώτα πραγματικά ρέματα του Αχελώου. Αφού θαυμάσαμε και ακολουθήσαμε την κρυφή υδάτινη διαδρομή των πηγών του Αχελώου, συνοδέψαμε από απόσταση το κοπάδι του Γιάννη στο μαντρί του, το πρώτο κάτω από τη δρακόλιμνη, για να του παραδώσουμε και το πεσκέσι της κυρίας Σωτηρίας. Γεια σας παιδιά, καλώς ορίστε, ελάτε μέσα. Εγώ το χειμώνα μένω στο νομικό Φθιώτιδος. Τα πρώτα ανεβάζουμε τέλος Μαΐου στο Χαλίκι εδώ, τα ανεβάζουμε αυτοκίνητα.
Αυτοκίνητα με δημοσίας χρήσεως. Και πάλι το φθινόπωρο με τον ίδιο τρόπο κατεβαίνουμε κάτω, γιατί κατεβαίνουμε γύρω 10-15 Οκτωβρίου. Και πάλι με τον ίδιο τρόπο, με αυτοκίνητα δημοσίας και κατεβαίνουμε πάλι στα χυμαδιά. Εδώ οι δυσκολίες που έχουμε εδώ πέρα, πρώτον είναι ο δρόμος. Είναι σχεδόν σε άθλια κατάσταση. Αν μπορούσαμε να καλυτερεύσουν λίγο οι συνθήκες σε αυτό το δρόμο λίγο. Βρεθήκαμε στο αγροτικό του Κυρσωτήρη να ζούμε την εμπειρία του άθλιου δρόμου που κυριολεκτικά σπάει αμάξια και στομάχια. Αυτό ήταν το τίμημα που έπρεπε αναγκαστικά να πληρώσουμε για να προσεγγίσουμε στην τοποθεσία Ρώνα τις απαρχές του πρώτου πραγματικού ρέματος του Αχελώου που ρέει ορμητικό μέσα στα έλατα και τις οξιές. Εδώ στην κορυφή που πηγάζει ο Αχελώος, είναι από την ίδια κορυφή πηγάζουν 3 μεγάλα ποτάμια που στη μυθολογία λέγονται ότι είναι αδέρφια. Ο Πενεός, ο Άρακτος που γίνεται προς τα Γιάννα και ο Αχελώος που πέφτει εδώ στην περιοχή μας, τον Ασπροπόταμο. Αυτά που είπαν κοιμώντας στην κορυφή, τα 3 αδέρφια. Ο Πενεός σηκώθηκε τη νύχτα, μάλλον ήταν γυναίκα, αδερφή από τα 2 άλλα ποτάμια. Συνέχισε προς τη Θεσσαλία. Όταν ξύπνησαν τα 2 αδέρφια της, ο δε Άρακτος έφυγε προς τα Γιάννα και ο Αχελώος έμενε τελευταίος. Όταν σηκώθηκε ο Αχελώος ήταν και ο μικρότερος σε ηλικία, κατά τη μυθολογία που λέγεται, έσπασε τα βουνά όλα εδώ το Ασπροποτάμο που χύνεται κάτω στο Μεσολόγγι. Όπως λοιπόν κάθε θεότητα, έτσι και ο Αχελώος συνοδεύεται από τους μύθους του. Όσο για τη δεύτερη ονομασία του, Ασπροπόταμος ή Άσπρος, που πήρε κατά τους μεσαιωνικούς χρόνους, την οφείλει στην αφρισμένη εικόνα του κατά τους ανοιξιάτικους μήνες, όταν λιώνουν τα χιόνια, καθώς και στους πολλούς καταράκτες που σχηματίζει, με αποτέλεσμα το άσπρο των νερών του. Εγώ ξεκινάω στην περιοχή Φαρσάλων, σε ένα χωριό Αχίλιο λέγεται, και περιμένουμε την άνοιξη, να ανοίξει ο καιρός, με μεγάλη χαρά να ανεβούμε σε αυτές τις κορυφές. Εδώ είναι η ζωή μας. Εδώ έχουμε γεννηθεί, είναι τόπος μας, είναι η ιδιαίτερα πατρίδα μας. Πραγματικά ήταν συγκινητικό να ακούς μόνο λόγια χαράς και αγάπης για τον τόπο, τα ζώα και τη δουλειά. Μια δουλειά σκληρή και υπό συνθήκες πρωτόγονες και πρωτόγνωρες για πολλούς, όπως η παντελής έλλειψη υδροδότησης και ηλεκτροδότησης, όπου όμως καθημερινές λέξεις όπως το γάλα και η ζωή αποκτούν πια άλλο νόημα. Ορίστε, αυτό σας το δωρίζω να το δώσει τον κύριο Μελονά. Ευχαριστήσαμε τον κύριο Σωτήρη και κατεβήκαμε στο χωριό Ανθούσα για να συναντήσουμε τον κύριο Ανδρέα τον Μιλονά στο πρόσφατα ανακαινισμένο υδροκίνητο σύμπλεγμα του χωριού και να του παραδώσουμε το δοχείο με το γάλα όπως μας είχε παραγγελθεί. Παιδιά, καλώς ορίσατε. Ορίστε. Περάστε. Ο κύριος Ανδρέας μας ξενάγησε αρχικά στο νερόμυλο του συμπλέγματος και μας εξήγησε ότι στα πλαίσια του προγράμματος αναπαλαίωσης παραδοσιακών κτηρίων έχουν ανακαινιστεί σχεδόν όλα τα συμπλέγματα των χωριών του Ασπροποτάμου, αλλά προς το παρόν σε λειτουργία έχει τεθεί μόνον αυτό της Ανθούσας. Το σύμπλεγμα Μήλους της Στέλλα Μαντάνη λειτουργούσε από πάρα πολύ παλιά χρόνια και ήταν μια μεγάλη ανάγκη για τους κατοίκους της εποχής, διότι τα κοντινότερα κέντρα ήταν πολύ απομακρυσμένα αυτή την εποχή και έπρεπε όλες τις δουλειές να τις κάνουν μόνος τους. Το νερόμυλο το χρησιμοποιούσαν για να αλέσουν το σιτάρι και το καλαμπόκι. Στα μαντάνια σφυροκοπούσαν ρυθμικά τα βρεγμένα υφαντά, τις φλοκάτες, τις κουβέρτες και τα μάλινα ρούχα μέχρι να κλείσουν τα κενά της ύφανσης και να σταθεροποιηθούν, ενώ στην τριστέλα τα έριχναν για να φρατέψουν και να δέσουν τα νήματα, αλλά και για να πληθούν. Γιατί όμως ήταν τόσο αναγκαία η ύπαρξη τριστελών ή αλλιώς νεροτριβών, αλλά και των μαντανιών στα χωριά του Ασπροποτάμου? Ο Ασπροπόταμος, οι Ασπροποταμίες μάλλον ασχολούνταν με την υφαντουργία.
Πιο πολύ βέβαια στην Κρανιά, επειδή ήταν και μεγάλο χωριό, και αυτό σε όλα τα χωριά εδώ, γιατί υπήρχαν νερά και καθαρά νερά. Στα άλλοτε πολυπληθή χωριά του Ασπροποτάμου, λοιπόν, ασχολούνταν βασικά με την κτηνοτροφία και κατ' επέκταση με την υφαντουργία. Οι Ασπροποταμίτισσες πρώτα γνέθαν το μαλλί με τη ρόκα, έπειτα το ήφαιναν στον αργαλιό για να πάνε μετά τα έτοιμα υφαντά στα μαντάνια και τις νεροτριβές. Και είχαν τις νεροτριβές και τα μαντάνια που κάναν τα υφαντά για να μπάξουνε, τα λέγαν τότε. Και αυτά τα είχαν οι δριστηλιάριδες, τους ονομάζαν. Αυτά ήταν πριν το 40. Μετά το 40 δεν λειτουργήσε τίποτα. Διότι τα είχαν αυτά, ασχολούνταν με ο κόσμος αυτό, επειδή είχαν και κτηνοτροφία. Το μαλλί που βγάζαν από τα πρόβατα και αυτά, του κάνανε μάλαινα και πουλάγαν, βγαίναν μέχρι την Ευρώπη. Ιδίως εδώ η Κρανιά φημιζόταν για τα κρανιώτικα τα υφαντά. Γεια σας παιδιά και χάρηκα. Αφού βαφτίζονταν στις νεροτριβές με το νερό του Αχελώου, τα υφαντά του Ασπροποτάμου ταξίδευαν από την Κύπρο ως τη Βιέννη. Άντε Μαρία, σας σκεφτόμουν και τσι, φερμεντάτες πίνει, θα βρούμε γάρα. Φραγάλα, φραγάλα. Το πλύσιμο, όπως και το γνέσιμο, ήταν για τις γυναίκες της εποχής και μια αφορμή για κοινωνική συναναστροφή. Όμως με την πάροδο των χρόνων, οι κάτοικοι μεταφέρθηκαν στα αστικά κέντρα και οι λιγοστοί που έμειναν πίσω απέκτησαν αυτοκίνητα καθώς άνοιξαν οι δρόμοι και έτσι... Σιγά σιγά, αφού με το χρόνο άρχισαν να χαλάνε, δεν τα αναπαλαίωσαν οι κάτοικοι επειδή δεν χρειαζόταν. Τώρα βέβαια αναπαλαιώθηκαν μόνο για να τα βλέπουν οι νεότεροι και να θυμούνται πώς ζούσαν οι παλιότεροι. Ο Τριστελιάρης έπρεπε να υπολογίσει σωστά το χρόνο παραμονής των υφαντών στην νεροτριβή. Αυτό ήταν ένα από τα μυστικά της τέχνης του. Μπορεί μεν το μαντάνι της Ανθούσας να μην λειτουργεί ακόμα, εμείς όμως λίγα χιλιόμετρα πιο πέρα ανακαλύψαμε ένα άλλο μαντάνι κρυμμένο μέσα σε ένα πέτρινο πύργο. Το επιβλητικό αυτό ξενοδοχείο, χτισμένο με την παραδοσιακή αρχιτεκτονική δίπλα στο ποτάμι, πήρε το όνομά του Πύργος Μαντάνια από το μαντάνι του Τάνα, που πριν τον πόλεμο υπήρχε στη θέση αυτή. Αποτελεί την πρώτη επενδυτική προσπάθεια που έγινε πριν από 10 χρόνια στην παρθένα περιοχή του Ασπροποτάμου με τη βοήθεια επενδυτικών προγραμμάτων. Το όνειρό μας ήταν να δημιουργήσουμε ένα ξενοδοχείο και να δώσουμε ανάπτυξη στον τόπο μας, στον τόπο καταγωγής των πατεράδων μας. Αυτό κάτω από μεγάλους αγώνες και πολύ κόπο άρχισε να υλοποιείται και να παίρνει σάρκα και οστά. Είμαστε ευχαριστημένοι από την κίνηση. Βέβαια πιστεύουμε πάρα πολύ στην περιοχή ότι έχει πάρα πολλά μεγάλα αποθέματα ανάπτυξης. Και μια περιοχή τέτοιου φυσικού κάλους είναι λογικό να έχει μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης. Το πρόβλημα είναι ότι ελάχιστοι ασχολούνται με την προώθησή της και ότι οι ενέργειες που γίνονται είναι μεμονωμένες και αποσπασματικές.
Το ποτάμι αποτελεί πηγή ζωής για την περιοχή. Θα μπορούσε με κάποιες κινήσεις από τις αρχές να βελτιώσει πάρα πολύ και την ανάπτυξη και τον τουρισμό της περιοχής. Τους ανοιξιάτικους μήνες έχει αρκετό νερό έτσι ώστε να γίνεται ράφτινγκ. Βέβαια θέλει κάποια μελέτη, κάποια βελτίωση μέσα στο ποτάμι για να κρατάει, να μπορεί να συγκρατεί περισσότερο νερό και να έχει μεγαλύτερη διάρκεια. Ο Ασπροπόταμος ενδεικνύεται και για δραστηριότητες οι οποίες θα μπορούσαν να γίνουν ακόμα και το καλοκαίρι. Με πολύ μικρές παρεμβάσεις, χωρίς ξένα υλικά παρά μόνο με τα υλικά του ποταμού, θα μπορούσαν να δημιουργηθούν καλύτερες πίστες για κανόε καγιάκ, πιθανόν και για ράφτινγκ. Στη θέση 3 ποτάμια, όπου συναντιόνται όλα τα ρέματα του Αχελώου για να σχηματίσουν το κύριο σώμα του, βρίσκεται η βάση ποτάμιων αθλημάτων της Trekking Ελλάς. Εκεί βρεθήκαμε για να παρακολουθήσουμε τη διαδικασία του ράφτινγκ, τον εφοδιασμό με τις ειδικές στολές και το φούσκωμα και φόρτωμα των ειδικών λέμβων, τη μετάβαση στο σημείο έναρξης και το προκαταρτικό μάθημα και φυσικά τη μαγική 2ωρη διαδρομή. Τι μας έμεινε από όλο αυτό? Ένας ενθουσιασμός και η σιγουριά ότι θα ξανάρθουμε για να ξαναζήσουμε την ίδια εμπειρία εδώ στον Ασπροπόταμο. Οι ποτάμιες δραστηριότητες ξεκινάνε Οκτώβρη με Νοέμβρη, ενώ το Φεβρουάριο γίνεται ένα μικρό διάλειμμα γιατί οι πηγές παγώνουν και δεν βγάζουν πολύ νερό, για να συνεχιστούν το Μάρτιο μέχρι τα τέλη Μάη, όπου πάλι το νερό αρχίζει να λιγοστεύει. Όση ώρα διασχίζαμε το ποτάμι κάνοντας ράφτινγκ, συναντήσαμε στη διαδρομή και κάποιους μοναχικούς ψαράδες. Έτσι, στην επιστροφή αποφασίσαμε να πλησιάσουμε έναν από αυτούς, τον κύριο Τάκη, μπας και δούμε καμιά ζωντανή πέστροφα. Εμένα μου αρέσει πολύ το ψάρεμα εδώ πάνω. Μένω εδώ χειμώνα καλοκαίρι και ψαρεύω πάντα νόμιμα. Έρχομαι, πάω 3, 4, 5 ώρες στο ποτάμι, το θεωρώ και σαν άθλημα. Μ' αρέσει πολύ. Τώρα είναι άλλοι, τους αρέσει, δεν τους αρέσει, αλλά πάνε παράνομα. Από τη στιγμή που έγινε εμπόριο, πολλά γίνονται. Το ψάρεμα της πέστροφας είναι δύσκολο όπως μας εξήγησε. Γίνεται πάντα ανάποδα όπως έρχεται το ποτάμι και θέλει αρκετή υπομονή για να πιάσεις με το καλάμι, που είναι και το μόνο νόμιμο μέσο, 1 με 2 κιλά ψάρια για το σπίτι. Ούτως ή άλλως η εμπορία απαγορεύεται. Παρ' όλα αυτά χρησιμοποιούνται διάφορα παράνομα μέσα, όπως δίχτυα, βολκή, φρόχια, ηλεκτρικές συσκευές, ψαροτούφεκα και άλλα. Αυτό εδώ είναι ένα πιλιγρίμι, το λέμε εμείς εδώ, που χρησιμοποιούμε το χειμώνα όταν έχει πολύ νερό και ανεβαίνει πέστροφα προς τα πάνω για να βρει να κινήσει. Το βάζουν εκεί στο ποτάμι, το φάζουν από εδώ και από εκεί με πέτρες και αναγκαστικά τα ψάρια μπαίνουν εδώ μέσα και δεν μπορούν να βγουν. Αφού παραδώσαμε το παράνομο πελεγρίνι στο δασαρχείο, επισκεφτήκαμε την ιχθυοκαλλιέργεια στο χωριό Αθαμανία, όπως μας συνέστησε ο κύριος Τάκης, για να χορτάσει επιτέλους το μάτι μας πέστροφα. Εκεί, κάτω από τη σκιά της Κακαρδίτσας, της ψηλότερης κορφής των Τζουμέρκων και της Νότιας Πίνδου, συναντήσαμε τον Κυρδίμο, ο οποίος μας μίλησε για τα ρέματα του Ασπροποτάμου που τους τροφοδοτούν με νερό και για την ίδια τη μονάδα που έστησε ο γιος του, ιχθυολόγος, με τη βοήθεια επιδοτήσεων. Το κυρίως ιχθυοτροφείο αποτελείται από 4 μεγάλες δεξαμενές και έχει και άλλες 5 μικρότερες δεξαμενές, όπου μένει ο γόνος, τα μικρά ψαράκια, εκεί που εμπορευόμαστε τα ψάρια, και οι γεννήτωρες, οι μάνες. Η βασική πέστροφα που έχουμε εδώ, το μεγαλύτερο ποσοστό της, είναι η ηριδίζουσα. Η αναπαραγωγή της πέστροφας γίνεται με τεχνητή γονιμοποίηση. Δηλαδή, περίπου τα μέσα Νοεμβρίου, η πέστροφα είναι έτοιμη για να γεννήσει τα αυγά της, θέλει να βγει έξω, να πάει στις πηγές να γεννήσει, αλλά δεν μπορεί. Τότε ο ιδιοκτήτης κάνει τεχνητή γονιμοποίηση, την αρμέγει. Μετά τη γονιμοποίηση, τα αυγά τοποθετούνται σε μικρές δεξαμενές στην αποθήκη, όπου παραμένουν γύρω στις 50 μέρες μέχρι να βγουν τα ψαράκια. Όταν τα ηχθίδια γίνουν γύρω στα 3 γραμμάρια, μεταφέρονται πια στις μεγάλες δεξαμενές. Αργεί όμως να γίνει η πέστροφα. Θέλει περίπου 1,5 με 2 χρόνια να γίνει εμπορεύσιμη. Γιατί τα νερά είναι πολύ κρύα και αυτό είναι το προσόν από μια πλευρά, διότι είναι νόστιμη πολύ. Για να γίνει εμπορεύσιμη πρέπει να γίνει από 250 μέχρι 300 γραμμάρια τουλάχιστον.
Το πρόβλημά μας είναι η συγκοινωνία, γιατί είμαστε μακριά από τις αγορές. Και έχουμε το χειμώνα ιδίως, επειδή ο δρόμος χαλάει, πέφτουν χιόνια πολλά, χαλάει, έχουμε μεγάλο πρόβλημα μεταφοράς των προϊόντων. Ακολουθώντας το δρόμο της Πέστροφας, μεταφερθήκαμε 63 χιλιόμετρα μακριά από την Αθαμανία για να συναντήσουμε το γιο του Κυρδίμου, το Γιώργο, στο μαγαζί του στην πύλη Τρικάλων. Κάθε Παρασκευή πρωί, λόγω του ότι έχει παζάρι εδώ στην πύλη, όπως λέμε, κατεβάζουμε ψάρια από το ηχθειοτροφείο την Αθαμανία και ανοίγουμε το ηχθειοπωλείο εδώ. Αυτή η διαδικασία γίνεται για να πιάσουμε το κομμάτι το εμπορικό, πιο πολύ έτσι, γιατί η παραγωγή είναι αυτή που τραβάνε όλη τη δυσκολία και στο τέλος ο έμπορος κερδίζει τη διαφορά. Τα ψάρια εξαλλιεύονται ως εξής. Χρησιμοποιούμε μια βούτα, όπως τη λέμε εμείς, ένα μεγάλο δοχείο, στο οποίο υπάρχει πάγος μέσα και τα ψάρια τα ρίχνουμε εκεί μέσα για να μπορέσουν να θανατωθούν όσο γίνεται πιο γρήγορα. Από εκεί πέρα κατόπιν έρχονται Παρασκευή πρωί εδώ με το αυτοκίνητο ψυγείο. Στη συνέχεια ακολουθείται το καθάρισμά τους και το ξέπλυμά τους από την βλένα που, όπως συνήθως η Πέστροφα βγάζει για λόγους άμυνας κυρίως, όταν κινδυνεύει, όταν θέλει να ξεγλιστρήσει. Τέτοια. Μία. Τέτοια. Είμαστε 7 χρόνια που λειτουργούμε. Η μονάδα πάει καλά. Η επόμενη κίνηση είναι να κάνουμε ένα κομμάτι της παραγωγής βιολογικό. Ήδη παραγγείλαμε ηχθειοτροφές βιολογικές από τη Γαλλία και ξεκινάμε εκτροφή από τις μάνες. Οπότε μετά από 2 χρόνια περίπου θα έχουμε το πρώτο βιολογικό ψάρι. Όσον αφορά το κομμάτι αν άξιζε τον κόπο, πιστεύω ότι είναι σχετικό. Για μένα άξιζε τον κόπο, για κάποιον άλλον ίσως όχι. Το τι σ' αρέσει τελικά είναι. Πρέπει να το λέει η καρδιά σου για να ζεις και να δουλεύεις σε αυτά τα ορεινά, πανέμορφα αλλά και απομακρυσμένα μέρη. Εμείς πάντως όχι μόνο είδαμε, αλλά και αγοράσαμε πέστροφες, ομές και καπνιστές και ανανεώσαμε το ραντεβού μας με τον Γιώργο για την ημερίδα στο κέντρο ενημέρωσης Ασπροποτάμου. Η ημερίδα έγινε στο πρώην διοικητήριο της πρώην διευρυμένης κοινότητας Ασπροποτάμου, στη θέση 3 ποτάμια, με θέμα την προστασία της άγριας ζωής στον Ασπροπόταμο και καλεσμένους διάφορους τοπικούς φορείς και περιβαλλοντικές οργανώσεις. Εκεί μάθαμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα τόσο για την άγρια πέστροφα που έχει χαρακτηριστεί προστατευόμενο είδος, όσο και για την περιοχή του Ασπροποτάμου με τα 11 βλαχοχώρια της, η οποία έχει ενταχθεί στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Natura 2000 για τη διατήρηση των φυσικών οικοτόπων. Αποφασίσαμε να γνωρίσουμε την άγρια πέστροφα από κοντά και έτσι επισκεφτήκαμε τον πεστροφογενετικό σταθμό στη θέση Κουκουφλή. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην περιοχή του Ασπροποτάμου, μία από τις πανέμορφες περιοχές της Ελλάδας, με τη σπάνια βλάστηση που υπάρχει σε αυτό το οικοσύστημα, και εκτός από τις εργασίες που γίνονται, που κάνει το δασαρχείο Καλαμπάκα σε όλα αυτά τα πανέμορφα δάση, μία επιπλέον εργασία είναι και η λειτουργία αυτού του συγκεκριμένου πεστροφογενετικού σταθμού. Σκοπός της λειτουργίας του σταθμού είναι ο εμπλουτισμός με τη συγκεκριμένη πέστροφα των ρεμάτων του Ασπροποτάμου, καθώς και των ρεμάτων άλλων περιοχών της Ελλάδας και η μελέτη της βιολογίας της πέστροφας. Σε κάποιες από τις δεξαμενές του, η δασική υπηρεσία συντηρεί τους γεννήτορες, ενώ η εκτροφή γίνεται λίγα μέτρα πιο πάνω, στο οικολαπτήριο. Η πέστροφα που εκτρέφουμε εδώ είναι ένα είδος σάλμα τρούτα, είναι το επιστημονικό της όνομα, και συναντάται στα περισσότερα ορεινά ποτάμια της πατρίδος μας. Είναι συγγενές είδος με αυτό που εκτρέφεται στα ηχθειοτροφεία. Έχουν αρκετές όμως διαφορές. Το χαρακτηριστικό της πέστροφας, της άγριας πέστροφας, είναι οι μαύρες και πορτοκαλί κοιλίδες που υπάρχουν στο σώμα, και το σημείο που τονίζεται ιδιαίτερα είναι στο λιπόδες πτερίγιο, έχει μια πορτοκαλί κοιλίδα. Επίσης η άγρια πέστροφα μεγαλώνει σε μικρότερο ρυθμό από την ήμερη και είναι πιο ευαίσθητη τόσο και σε αρρώστιες όσο και σε ακραίες θερμοκρασίες του περιβάλλοντος. Στα τέλη Ιανουαρίου περίπου, ανάλογα με τις συνθήκες που επικρατούν, στον πεστροφογεννητικό σταθμό γίνεται τεχνητή αναπαραγωγή ιχθυδίων άγριας πέστροφας. Εξειδικευμένοι εργάτες πιέζουν τα θηλυκά στην κοιλιά και από το γενετικό πόρο εξέρχονται τα αυγά. Με τον ίδιο τρόπο παίρνουν το σπερματικό υγρό από τα αρσενικά.
αναμειγνύουν το γενετικό υλικό στις λεκάνες συλλογής, στη συνέχεια το βάζουν στις χάρες επόασης και έπειτα γίνεται στρωμάτωσή του στις ειδικές δεξαμενές, όπου παρέχεται συνεχώς νερό. Ο χρόνος επόασης είναι γύρω στις 60 μέρες, όπου πλέον τα ψαράκια έχουν αποκτήσει την κανονική τους μορφή. Η πέστροφα είναι σαρκοφάγο είδος και έτσι τα ιχθύδια τρέφονται με αυγά και κάποια ειδική τροφή από ιχθυέλαια. Αφού μεγαλώσουν λίγο, προς τα τέλη Μαΐου αρχές Ιουνίου, γίνεται απελευθέρωσή τους στα διάφορα ρέματα. Η φετινή παραγωγή του σταθμού ανήλθε στα 120.000 ιχθύδια, αριθμός ικανοποιητικός για τον εμπλουτισμό σε σημαντικό βαθμό των ρεμάτων της περιοχής. Η πέστροφα είναι ένα ψάρι που θέλει καθαρά νερά, ομαλή ροή νερού και να μπορεί να κρυφτεί, να υπάρχει δηλαδή παρόχθια βλάστηση. Ο ασπροπόταμος ποταμός έχει όλα αυτά τα στοιχεία, γι' αυτό αποτελεί και τον άριστο βιότοπο. Ένα χαρακτηριστικό που έχουμε τα τελευταία χρόνια είναι η μείωση της ποσότητας των νερών. Έχουν πέσει δηλαδή τα νερά, με αποτέλεσμα να έχει μειωθεί ο βιότοπος και να έχουμε κάποιο πρόβλημα στην διαβίωσή της. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος που διατρέχει η πέστροφα όμως είναι από την παράνομη και ληστρική αλληλεία. Έχει βέβαια και κάποιους φυσικούς εχθρούς, όπως το κουνάβι, διάφορα είδη υδρόβιων ποντικών και κυρίως τη βύδρα, ένα υδρόβιο θηλαστικό που κυνηγάει τη νύχτα. Νύχτα συγκεντρώνονται και οι ασπροποταμίτες κάθε που μεσιάζει ο Αύγουστος στις όχθες του Αχελώου, όχι για να αναμετρηθούν μαζί του, ως αν άλλοι Ηρακλής και Διιάννηρα, αλλά για να τον τιμήσουν σε μια μοντέρνα λατρευτική τελετή.